Η ομίχλη κρεμόταν βαριά πάνω από το χωριό της Λύθης, ένα απομονωμένο μέρος κρυμμένο στα βουνά της Υπήρου. Ο ήλιος μόλις είχε δύσει και τα στενά δρομάκια του χωριού φωτίζονταν μόνο από το αχνό φως των λιγοστών φαναριών. Η Ελένη Καράσου, μια 30χρονη δημοσιογράφος από την Αθήνα, κατέβηκε από το λεωφορείο με έναν κόμπο στο στομάχι. Είχε περάσει σχεδόν 20 χρόνια από την τελευταία φορά που πάτησε το πόδι της εδώ, όταν ήταν ακόμα παιδί. Οι αναμνήσεις της ήταν θολές, γεμάτες κενά, σαν να είχε κάποιος σβήσει κομμάτια της παιδικής της ηλικίας με γομολάστιχα. «Γιατί επέστρεψα?» αναρωτήθηκε, κοιτάζοντας το παλιό πέτρινο σπίτι της γιαγιάς της στο τέλος του δρόμου. Το τηλεφώνημα από τον δικηγόρο την είχε ταράξει. Η γιαγιά της, η Μαρία, είχε πεθάνει και ξαφνικά και η Ελένη ήταν η μόνη κληρονόμος. Όμως δεν ήταν μόνο αυτό. Ο δικηγόρος είχε υπενηχθεί κάτι για ένα μυστικό που η Μαρία είχε αφήσει πίσω της, κρυμμένο στο σπίτι. Το χωριό έμοιαζε παγωμένο στο χρόνο. Τα σπίτια, φτιαγμένα από γκρίζα πέτρα, στέκονταν σιωπηλά, με τα παράθυρά τους κλειστά σαν μάτια που αρνούνταν να δουν. Οι κάτοικοι, λίγοι και γερασμένοι, την κοιτούσαν με καχυποψία καθώς περνούσε. «Ξένοι», ψιθύρισε μια γριά, τυλιγμένη σε μαύρο μαντίλι, πριν χαθεί σε ένα σοκάκι. Η Ελένη έσφιξε τον μπουφάν της και προχώρησε προς το σπίτι. Η ξύλινη πόρτα έτριξε καθώς την άνοιγε. Μέσα, η μυρωδιά της υγρασίας και του παλιού ξύλου την χτύπησε σαν κύμα. Το σαλόνι ήταν όπως το θυμόταν. Ένας παλιός καναπές, ένα τζάκι που δεν είχε ανάψει εδώ και χρόνια και μια ξύλινη σκάλα που οδηγούσε στον πάνω όροφο. Πάνω στο τραπέζι βρήκε ένα σημείωμα με το γραφικό χαρακτήρα της γιαγιάς της. «Ελένη, μην ψάξεις για την αλήθεια. Μερικά πράγματα πρέπει να μείνουν στη λύθη». Τις επόμενες μέρες η Ελένη προσπάθησε να τακτοποιήσει το σπίτι, αλλά μια αίσθηση δυσφορίας την ακολουθούσε παντού. Τα βράδια ο ύπνος της διακοπτόταν από παράξενους ήχους. Ψιθύρους που έμοιαζαν να έρχονται από τους τοίχους, βήματα στον πάνω όροφο και μερικές φορές το κλάμα ενός παιδιού. «Είναι η φαντασία μου», μονολογούσε, αλλά η καρδιά της χτυπούσε δυνατά. Οι κάτοικοι του χωριού δεν βοηθούσαν. Όταν ρώτησε για τη γιαγιά της, οι απαντήσεις ήταν αόριστες, γεμάτες υπενιγμούς. «Η Μαρία ήξερε πράγματα που δεν έπρεπε», της είπε ο παπά Γιάννης, ο ιερέας του χωριού, κοιτάζοντάς την με μάτια γεμάτα φόβο. «Άφησε το παρελθόν ήσυχο, κορίτσι μου». Μια νύχτα, ενώ έψαχνε στα συρτάρια της γιαγιάς της, η Ελένη βρήκε ένα παλιό ημερολόγιο. Οι σελίδες ήταν γεμάτες σημειώσεις για το ιερό του βουνού, έναν αρχαίο ναό κρυμμένο στα δάση της Λύθης. Η γιαγιά της έγραφε για τελετές, για σκιές που περπατούν τη νύχτα και για ένα σύμφωνο που το χωριό είχε κάνει πριν από αιώνες. Στην τελευταία σελίδα υπήρχε μια φράση γραμμένη με κόκκινο μελάνι. «Το αίμα καλεί το αίμα». Η Ελένη ένιωσε έναν κόμπο στο λαιμό της. Οι αναμνήσεις της παιδικής της ηλικίας άρχισαν να επιστρέφουν, σκόρπιες και τρομακτικές. Ένα σκοτεινό δάσος, φωνές που την καλούσαν και το πρόσωπο της γιαγιάς της γεμάτο τρόμο να της λέει να τρέξει. Αποφάσισε να βρει τον ναό. Με τη βοήθεια του Νίκου, ενός νεαρού δασοφύλακα που ήταν ο μόνος που δεν την αντιμετώπιζε σαν ξένη, ξεκίνησε την αναζήτηση. Ο Νίκος, με τα μαύρα μαλλιά και το ήρεμο βλέμμα, της εξήγησε ότι το ιερό του βουνού ήταν ένα μέρος που οι χωρικοί απέφευγαν. «Λένε ότι εκεί ζει κάτι αρχαίο», είπε διστάζοντας. «Κάτι που δεν είναι ούτε θεός ούτε δαίμονας». Η ανάβαση στο βουνό ήταν εξαντλητική. Η ομίχλη γινόταν πιο πυκνή όσο πλησίαζαν και ο αέρας μύριζε σαν υγρό χώμα και σάπιο ξύλο. Όταν έφτασαν στο ιερό, η Ελένη έμεινε άφωνη. Ήταν μια τεράστια πέτρινη κατασκευή, μισοκαλυμμένη από κισούς με σκαλισμένες μορφές που έμοιαζαν να κοιτάζουν κατευθείαν μέσα της. Στο κέντρο υπήρχε ένας βωμός, λεκιασμένος με κάτι που έμοιαζε με αποξηραμένο αίμα. «Εδώ έκαναν τις τελετές», είπε ο Νίκος, κρατώντας σφιχτά το φανάρι του. «Λένε ότι το χωριό πλήρωνε ένα τίμημα για να κρατήσει το κακό μακριά». Πριν προλάβει να απαντήσει, η Ελένη άκουσε έναν ψίθυρο, καθαρό και παγωμένο, που έμοιαζε να λέει το όνομά της. Το φανάρι του Νίκου έσβησε απότομα και το σκοτάδι του στήλιξε. «Τρέξε», φώναξε ο Νίκος, αλλά ήταν αργά. Μια παρουσία, αόρατη αλλά βαριά, γέμισε τον χώρο. Η Ελένη ένιωσε κάτι κρύο να αγγίζει το πρόσωπό της, σαν δάχτυλα φτιαγμένα από καπνό. Τότε, οι αναμνήσεις της επέστρεψαν ολοκληρωτικά. Ως παιδί είχε δει το ιερό.
είχε δει τη γιαγιά της να στέκεται πάνω από τον βωμό με ένα μαχαίρι στο χέρι, ενώ οι χωρικοί τραγουδούσαν έναν ύμνο στη γλώσσα των αρχαίων. Είχε δει το αίμα να κυλά και είχε ακούσει τη φωνή που τώρα την καλούσε ξανά. «Είσαι δική μας», είπε η φωνή, και η Ελένη ένιωσε το μυαλό της να σπάει. Είδε οράματα, το χωριό να καίγεται, τους κατοίκους να ουρλιάζουν και μια σκιά τεράστια και ακαθόριστη να υψώνεται πάνω από το βουνό. Ο Νίκος την τράβηξε πίσω, αλλά η παρουσία δεν τους άφηνε να φύγουν. «Το αίμα σου είναι το κλειδί», ψιθύρισε η φωνή. Η Ελένη συνειδητοποίησε την αλήθεια. Το σύμφωνο του χωριού απαιτούσε μια θυσία κάθε γενιά και η γιαγιά της είχε προσπαθήσει να την προστατεύσει, κρύβοντάς την μακριά. Όμως το κακό που ζούσε στο ιερό δεν ξεχνούσε. Το αίμα της Ελένης, το αίμα της οικογένειάς της, ήταν αυτό που το κρατούσε ζωντανό. Με έναν κόμπο στην καρδιά, η Ελένη πήρε μια απόφαση. «Πάρε με», φώναξε στο σκοτάδι, αλλά άφησε το χωριό ήσυχο. Ο Νίκος προσπάθησε να τη σταματήσει, αλλά η Ελένη τον έσπρωξε μακριά. Πλησίασε το βωμό και με ένα μαχαίρι που βρήκε εκεί έκοψε την παλάμη της. Το αίμα της έπεσε πάνω στην πέτρα και η σκιά ούρλιαξε, ένας ήχος που έκανε το βουνό να τρέμει. Το ιερό κατέρευσε, παίρνοντας την Ελένη μαζί του. Ο Νίκος, με δάκρυα στα μάτια, έτρεξε πίσω στο χωριό φέρνοντας τα νέα. Οι κάτοικοι, για πρώτη φορά μετά από αιώνες, ένιωσαν την ομίχλη να διαλύεται. Το κακό είχε φύγει, αλλά με ένα τίμημα. Μέρες αργότερα, ο Νίκος βρήκε το ημερολόγιο της Ελένης στο σπίτι της γιαγιάς της. Στην τελευταία σελίδα είχε γράψει: «Αν διαβάζεις αυτό, σημαίνει ότι πέτυχα. Μη με κλαις. Η λύθη είναι ελεύθερη». Το χωριό δεν μίλησε ποτέ ξανά για το ιερό. Όμως, κάθε χρόνο, την ημέρα της εξαφάνισης της Ελένης, οι κάτοικοι άφηναν λουλούδια στο μονοπάτι του βουνού. Και μερικές φορές, όταν ο άνεμος φυσούσε δυνατά, έλεγαν ότι άκουγαν έναν ψίθυρο, όχι πια απειλητικό, αλλά γεμάτο ευγνωμοσύνη.